Παρακολουθώντας δύο ομιλητές στο YouTube, οι οποίοι μάλιστα έχουν και τα διπλάσια χρόνια από μένα, τους είδα λοιπόν με αρκετή βεβαιότητα να αποφαίνονται ότι ο Μέγας Ναπολέοντας Βοναπάρτης είχε ελληνική καταγωγή. Τα επιχειρήματα δε που χρησιμοποίησαν, εμένα τουλάχιστον δεν με έπεισαν, δεν έθεσαν τις κατάλληλες ερωτήσεις που έπρεπε να θέσουν. Ως εκ τούτου αποφάσισα να κάνω αυτό το βίντεο προκειμένου να αποκρούσω αυτή την επιπολαιότητα. Και πάμε λοιπόν ξεκινώντας να δούμε την γέννηση του ίδιου του Μέγα Ναπολέοντα. Γεννήθηκε το 1769 στην Κορσική της Ιταλίας, ένα χρόνο όμως αφού πέρασε στα χέρια των Γάλλων. Εφόσον λοιπόν η Κορσική ήταν επί πολλά χρόνια Ιταλική περιοχή, στα δικά μου τα μάτια είχε άκρος Ιταλική καταγωγή. Καταρχήν, κάτι το οποίο αποδεικνύεται καταρχάς από τα ονόματα τα οποία είχε η οικογένειά του, και βλέπουμε ότι ο πατέρας του λεγόταν Κάρολος, Κάρλο, η μητέρα του λεγόταν Λετίτσια Ραμολίνο, τα δύο αδέρφια του, τα οποία ήταν 7, διαβάζω τον αριθμό, ήταν Καρολίνα, Παυλίνα, Ελίζα, Ιερώνυμος, Λουκιανός, Ιωσήφ και Λουδοβίκος. Αν σας κάνουν εντύπωση αυτά τα ονόματα, ακούγονται ελληνοποιημένα, στην γαλλική την προφορά δεν έχουν καμία σχέση. Δύο από τα ονόματα αυτά έχουν ελληνικές καταβολές, είναι το Λουκιανός και το Ιερώνυμος. Τα υπόλοιπα τα ονόματα δεν είναι ελληνικής καταγωγής, ούτε ήταν Έλληνες οι πρόγονοι του Ναπολέοντος. Δηλαδή αυτό μπορείτε να το ψάξετε και στο δέντρο του το γενεαλογικό, που φτάνει μέχρι το 15ο αιώνα, όπου δεν συναντάμε ελληνικά ονόματα στην οικογένεια του Ναπολέοντος. Τώρα, τι πυροδότησε αυτές τις θεωρίες για την καταγωγή του από την Ελλάδα? Έχει να κάνει καθαρά με το γεγονός ότι είχαν μεταναστεύσει από την Μάνη Έλληνες τον 17ο αιώνα. Το 1675 διαβάζω, είχαν μεταβεί 730 Μανιάτες από το Ήτυλο της Μάνης στην Κορσική, στην Τοσκάνη και στην Παομία, προκειμένου να ξεφύγουν προφανώς από τον τουρκικό ζυγό, από τους πολέμους και αν μη τι άλλο από τη φτώχεια και την ανέχεια. Τώρα, κάποιοι που ισχυρίζονται ότι ο Ναπολέοντας έκρυψε την αληθινή του καταγωγή, πατάνε πάνω σε μια πρόταση που είχε πει ότι η γενιά μου αρχίζει από μένα. Εγώ δεν ενστερνίζομαι αυτή την άποψη, καθότι έχει αποδειχθεί ότι αυτή του η φράση δεν είχε τόσο να κάνει με το γεγονός ότι θέλει να κρύψει οποιαδήποτε ελληνική καταγωγή, όσο με το γεγονός ότι είχε μαθευτεί ότι ο πατέρας του είχε πλαστογραφήσει κάποια έγγραφα προκειμένου να αποδείξει ότι ήταν ευγενικής καταγωγής και ως εκ τούτου να μπορέσει να αναρριχηθεί στην κοινωνία της Γαλλίας πολύ πιο εύκολα για να επιβιώσει. Άρα λοιπόν εδώ βλέπουμε ότι καταρχάς ο πατέρας του είχε σκαρφιστεί ένα δολίος, θα έλεγα, είχε σκαρφιστεί ένα κόλπο προκειμένου να μπορέσει να το χρησιμοποιήσει για την διευκόλυνση της οικογένειάς του, γιατί ας μην ξεχνάμε ότι είχε να ταΐσει 8 παιδιά. Το δεύτερο επιχείρημα που χρησιμοποιούν οι θειασότες της θεωρίας ότι ο Ναπολέοντας ήταν Έλληνας έχει να κάνει με το επώνυμό του, το οποίο είναι Μποναπάρτε. Επειδή ακριβώς οι Μανιάτες οι οποίοι είχαν μεταναστεύσει από το Ήτυλο, οι Στεφανοπουλαίοι, είχαν το επώνυμο Καλόμερος. Εδώ λοιπόν σε αυτό το σημείο να πω ότι ενδεχομένως να υπήρχε και η ελληνική παρουσία με αυτό το επώνυμο πριν από τη συγκεκριμένη γενιά που μετανάστευσε από το Ήτυλο της Μάνης στην Γένοβα και από εκεί πέρα στην Κορσική, αλλά το Μποναπάρτε σαν επώνυμο απαντάται ήδη από τον 12ο αιώνα μετά Χριστόν σε αυτές τις περιοχές, και στην Κορσική και στη Γαλλία, οπότε έχει να κάνει με δύο τινά. Είτε έχει να κάνει με το γεγονός ότι οι Έλληνες που είχαν μεταναστεύσει σε αυτές τις περιοχές είχαν προβεί στην αλλαγή του ονόματος τους ήδη από εκείνη την εποχή, δημιουργώντας το όνομο Μποναπάρτε, ή είναι αυτό που λένε κάποιοι και ισχυρίζονται ότι το επώνυμο αυτό είχε δημιουργηθεί προκειμένου να ξεχωρίζουν οι άνθρωποι οι οποίοι ήταν της Εκκλησίας και είχαν πάρει το μέρος του Πάπα. Με το θάνατο του πατέρα του στα 16 του, παίρνει υποτροφία από τον βασιλιά Λουίς τον 16ο, προκειμένου να πάει στη σχολή Μπριέν Λεσατό. Εκεί γίνεται μέντορας του και κηδεμόνας του
ο Έλληνας Δημήτρης Στεφανόπουλος έρχεται πρώτη φορά σε επαφή με την αγωγή των Ελλήνων και της αρχαίας Σπάρτης, φαντάζομαι, και της νεότερης Ελλάδας και φυσικά της Μάνης συγκεκριμένα, και αυτός γίνεται και ο λόγος για τον οποίο αργότερα ο Ναπολέοντας γράφει μια πραγματεία περί της αγωγής των νέων της Μάνης. Εδώ είναι που έρχεται πρώτη φορά σε επαφή, θα λέγαμε για τα καλά, με το ελληνικό το πνεύμα, καθότι αυτή την περίοδο είναι που συχνάζει σε σπίτι Ελλήνων, κάνει παρέα δηλαδή με Έλληνες η μητέρα του. Αυτό είναι ακόμα ένα στοιχείο το οποίο είναι αρκετά ύποπτο, γιατί αν είχε όντως τόσο ευγενή νόμπλ καταγωγή όπως λένε κάποιοι, η μητέρα του δεν θα έκανε εκείνη την εποχή παρέα με μετανάστες. Και αυτό είναι μια μικρή λεπτομέρεια που έχει ιδιαίτερη σημασία προκειμένου να αποκρυπτογραφήσουμε αν και κατά φόσον ισχύουν αυτές οι θεωρίες. Και παρά το γεγονός ότι ο ποιητής μας Αλέξανδρος Σούτσος είχε γράψει στο ποίημα του «Περιπλανόμενος», σας διαβάζω λίγο, «Διετήρη αίματος του εις τας φλέβας του ουρανίδα, ο Κορσικανός έχων τον ταΐγετον πατρίδα». Παρά λοιπόν αυτή τη φράση στο ποίημα αυτό, ένας από τους μεγαλύτερους μελετητές του Ναπολέοντα, ο κύριος Δικαίος Βαγιακάκος, ο οποίος, όπως καταλαβαίνετε και από το επώνυμό του, είχε καταγωγή από την Μάνη, έβγαλε το συμπέρασμα ότι τελικά ο Μέγας Ναπολέοντας δεν πρέπει να είχε ελληνικές ρίζες και καταγωγή. Στο σημείο αυτό αξίζει επίσης να αναφέρω ότι η γενέτειρα του Μέγα Ναπολέοντα, το σημερινό Αζαξιό, ήταν το αρχαίο Εάκιο, το οποίο ιδρύθηκε από απίκους της Φώκιας της Μικράς Ασίας το 556 π.Χ. υπό τον φόβο και τον διωγμό φυσικά των Περσών που λαιλατούσαν τότε τις πόλεις και τα παράλια της Μικράς Ασίας. Ο Εακός ήταν κριτής του κάτω κόσμου και ήταν μαζί με τον Μίνωα και τον Ραδάμανθη η τριαδική θεότητα, θα λέγαμε, του κάτω κόσμου. Μία μικρή μνήμα επίσης αξίζει να κάνω στον Παύλο Βοναπάρτη, ο οποίος ήταν ο γιος του αδερφού του Λουκιανού, πρωτανεψιός δηλαδή του Μέγα Ναπολέοντα, ο οποίος πολέμησε με το γαλλικό πολεμικό ναυτικό κατά τη διάρκεια της Επανάστασης της Ελλάδας ως εθελοντής και σκοτώθηκε. Επειδή πολλές φορές με έχουν ρωτήσει αρκετοί αν πιστεύω για τον Μέγα Ναπολέοντα, αν είναι Έλληνας ή όχι, θα πω ότι πιστεύω ότι όλη η Ευρώπη έχει ελληνικό γονίδιο και μοιράζεται ένα μέρος του ελληνικού γονιδίου, τουλάχιστον ένα 20 με 30% περίπου θα έλεγα, και πάνω σε αυτό το σημείο τώρα θα ήθελα να εστιάσω, διότι θα αναφερθώ σε λίγο σχετικά με μια έρευνα η οποία έγινε το 2011, αλλά πρώτα να επισημάνω ότι ελληνικές πόλεις στην Νότια Γαλλία είχαν κτίσει οι Έλληνες ήδη από τον 6ο αιώνα π.Χ. στις πόλεις Νίκαια, η σημερινή Νης, το Παρίσι, το οποίο ίσως είναι και λίγο αρχαιότερο προς τιμήν του Πάρη της Τρίας, η Μασσαλία, το σημερινό Μονακό, το οποίο ονομάζονταν Μόνικος, η Αντίπολη, η Όλβια, η Ταυρίδα και φυσικά το αρχαίο Εάκιο. Λέει λοιπόν αυτή η έρευνα που έγινε τις 14 Τρίτου του 2011 με τη συνεργασία Ελλήνων και Γάλλων επιστημόνων ότι το 17% του ύψιστον χρωμοσώματος το οποίο έχουν αυτή τη στιγμή οι κάτοικοι της Νότιας Γαλλίας και της Προβυγγίας καθώς και διάφορων άλλων περιοχών της Γαλλίας προέρχεται από το ελληνικό το γονίδιο των κατοίκων από την περιοχή της Φώκιας και της Μύρνης κατά αντιστοιχεία 19 και 12%. Το οποίο είναι ένα τεράστιο ποσοστό, αν ρωτάτε εμένα, δεδομένου το πόσοι πόλεμοι έχουν γίνει σε αυτή την περιοχή και πόσες φορές ξεκληρίστηκαν οι πληθυσμοί. Επίσης, πολύ εντυπωσιακό είναι το γεγονός ότι η έρευνα αναφέρει ότι από την Ανατολία το DNA, από το οποίο δηλαδή προέρχονται οι Γάλλοι, είναι 0%. Αυτό σημαίνει ότι δεν έχει γίνει καμία απολύτως επιμιξία. Άρα λοιπόν, συμπερασματικά λέει η έρευνα, οι άπικοι στην Προβυγγία και στην Νότια Γαλλία είναι άπικοι αιωλείς και Ίωνες. Η έρευνα αυτή επίσης αναφέρει ότι το 37% του ύψιστον χρωμοσώματος απαντάται επίσης στην Σικελία, αποδεικνύοντας περίτρανα ότι οι άνθρωποι αυτοί που κατοικούν εκεί είναι ελληνικής καταγωγής. Πριν κάνω τον επίλογο, να σας υπενθυμίσω να κάνετε εγγραφή στο κανάλι,
να γράψετε από κάτω τα σχόλιά σας, τις απορίες σας, τις ερωτήσεις σας και φυσικά να σχολιάσετε με οποιοδήποτε τρόπο θέλετε αυτό το βίντεο. Κοινοποιήστε το επίσης αν σας άρεσε και πάμε λοιπόν να δούμε αναφορικά με τον θάνατο του Ναπολέοντα. Ο Ναπολέοντας πέθανε 5 Μαΐου του 1821 στην νήσο της Αγίας Ελένης που βρίσκεται βορειοδυτικά της Αφρικής. Είναι ένα νησί το οποίο είναι αρκετά μακριά από την Γαλλία και γι' αυτό το λόγο χρειάστηκαν περίπου 20 χρόνια μέχρι η σωρός του το 1840, τον Δεκέμβριο, να μεταφερθεί στη Γαλλία, όπου επίσης χρειάστηκαν αρκετά ακόμα χρόνια προκειμένου η σωρός του να μπει σε ένα ξενοδοχείο το οποίο χτίστηκε προκειμένου να μένουν και να κοιμούνται, τουλάχιστον ο αρχικός σκοπός του ήταν να μένουν και να κοιμούνται οι στρατιωτικοί. Αργότερα αυτό μετατράπηκε σε ένα είδος νεκρόπολης, θα το λέγαμε σήμερα, για αυτούς τους αξιωματικούς οι οποίοι έχεραν, ας πούμε, τεράστιας αγάπης του λαού. Και ως εκ τούτου λοιπόν εκεί βρίσκεται σήμερα η σωρός του Μέγα Ναπολέοντα. Περιτριγυρίζεται από 12 αγάλματα τα οποία σύμφωνα με τους Γάλλους συμβολίζουν τη νίκη. Ο δε τύμβος, παύλα τάφος, είναι χτισμένος από μάρμαρο, είναι πανέμορφος θα λέγει κανείς. Και αυτό που μπορούμε να πούμε και να υποθέσουμε είναι ότι σίγουρα οι επιστήμονες μπορούν να λάβουν γενετικό υλικό από την σωρό του Μέγα Στρατιλάτη και να μας απαντήσουν αυτοί οι ίδιοι τελικά αν ήταν ελληνικής καταγωγής ή όχι ο Μέγας Ναπολέοντας. Να είστε όλοι καλά, ευχαριστώ πολύ. Γεια σας.